πας ρε φίλε? Να γαμίσεις πας? Μην αγχώνεσαι. Κι εμείς να γαμίσουμε πάμε. Θες να γαμίσουμε παρέα? Είναι μαλακία να γαμάς μόνος, έτσι δεν είναι? Θα το πάρουμε μαζί. Λάτε ρε μαλάκες, πάμε να φύγουμε. Εντάξει μωρέ σιγά, κερνάω από το γαμισάκι. Με σκου 17, δεν μπαίνουμε στο στούντιο, δεν έχουμε λεφτά. Δεν μας αγαπάνε τα μουλιά, χώνουμε τις ρήμες πάντα κι αντεγιά. Θα φτιάξουμε mixtape όχι για τα λεφτά, αλλά για την εντύπωση που μένει τελικά. Πάντα underground δεν με βλέπεις, μη ρωτάς πως μπήκε από εκεί ο κλέφτης. Κυκλοφορώ με κατσαβίδια και κόψε τις παπαριές μου έπήρξε στα αρχίδια. Με σκου 17 όπως την εστία, θα το κάνουμε το σπίτι μου πλατεία. Θα βάλω παγκάκια, θα φέρω αλάνια να πίνουν μαύρα, να δίνουνε τα γκάνια, να κάνουν τα λαβέρια, να κάνουν πιάτσα οι πουτάνες κάθε μέρα για να ξεχνιέμαι. Είναι μέρες που ξεχνάω και δεν θέλω να μιλήσω. Είναι ώρες που κοιτάω μάγκα πως να κάνω πίσω. Μα κάτι λέει, Αντρέα, να μη φύγεις. Δεν ξέρεις τα προβλήματά σου αν ξεφύγεις. Ίσως να μην δώσεις λύση μάγκα σε τίποτα. Ίσως όλα αυτά να είναι απλά μες στο κύκλωμα. Μα υπάρχουνε αλάνια μέσα στις πλατείες και αρκεί είμαι καλά όταν υπάρχουν αλητίες. Είναι αφασίες αυτοί οι πιτσιρίκοι εκεί έξω. Και καλύτερα να λες τον εαυτό σου μάγκα μαζί τους να μην μπλέξω. Αν είσαι από εκείνους που κριτικάρουνε, αν είσαι από εκείνους που δεν γουστάρουν να ραπάρουνε, αν είσαι από αυτούς που κοζάρουν κρυφά όταν οι άλλοι δεν κοιτάνε και συνέχεια πίσω από την πλάτη τους μιλάνε. Δεν ξέρω αν εξηγήθηκα καλά μέχρι τώρα. Δεν ξέρω αν έχει γίνει μπουρδέλο αυτή η γαμημένη χώρα. Δεν με νοιάζει φίλε, γι' αυτό δεν θα κλαίω. Έχω κάτι πιο σπουδαίο και είναι ένα όνειρο για ένα κόσμο αλλιώτικο. Μα πριν φύγω θέλω να σου θυμίσω μόνο ένα πράγμα, ότι τίποτα πλέον δεν μπορεί να μου καλύψει ένα γαμημένο τραύμα. Αυτό του πόνου, για τη ζωή που άφησα τη μέρα αυτού του φόνου. Αντίο τώρα, να πά να γαμηθείς εσύ κι όλη η χώρα. Και οι γαμημένοι φασίστες, οι αριστεροί, δεξιοί, άσυστα κι άλλο πια. Σας έχω συγχαθεί. Δευτερογύρο, πάμε. Ναι. Κι ο Αντρέας δίνει πόνο, γράφω ρήμες να χρεώνω. Δεν με νοιάζει, δεν γαμάω τον αστυνόμο. Κυκλοφορώ μέσα στη νύχτα, μες στη τζίτα κι όλο πίνω, δεν πίνω λίγα. Το σηκώτη μου θα διαμαρτυρηθεί, γιατί πίνω κάθε μέρα όσο κάνω free. Και έχω γράψει 8 mixtape, γι' αυτό λεγόμαστε όλοι εδώ ότι είμαστε παλουκαίοι. Και εσύ κάνε το γκέι, χόρεψε μες στα κλαμπ που σε καίνε τα μουνάκια. Κέρνατε σποτάκια, μπας και γλύψεις τα ωραία του ζουμάκια. Έχω ξεφύγει με τον Αντρέα, θα γράψει και θα φύγει. Ήρθε από την εστία, από το στούντιο στο ΑΖ, γιατί έχω εξοπλισμό και είμαι στη τζίτα, είμαι τρελός παραγωγός. Και σας ευχαριστώ πολύ. Αυτή είναι η φάση σας, αυτή είναι η φάση μας. Αν δεν γουστάρετε αφήστε μας τα τέτοια μας, εντάξει μας. Εμείς εκεί χαμένοι μες στα δάση, και φέρτε μας τον μπάτσο να μας κλάσει. Δεν λέει μία, μα δεν θα πολύ ασχοληθώ. Έχω άλλα να βρω. Από στούντιο Αμάντικο Ζιβάγκο.